Όπως με πληροφόρησε ο κύριος Καζακόνης, ο οποίος είναι συνεργάτης μου πολλά χρόνια και στον οποίο αν προσπαθεί κανείς να το επιβάλλει φραγή στο τηλέφωνο ή στο κομπιούτερ θα αποτύχει, γιατί τα ξέρει καλύτερα από κάθε άλλον. Είναι μαζί μου από τότε που ήταν 18 ή 19 ετών. Άρα θέλω να πω ότι είναι μια γενιά την οποία εμείς δύσκολα θα καταλάβουμε, δύσκολα θα ακολουθήσουμε, δύσκολα θα μπορέσουμε να ελέγξουμε εντός εισαγωγικών. Περί τους 450 χρήστες του ίντερνετ μπήκαν και παρακολούθησαν σήμερα ζωντανά τη συζήτησή μας από το κομπιούτερ τους. Συνεχίζει να μεταδίδεται ζωντανά. Είμαστε λοιπόν εδώ από την αρχή περί τους 200, οι άλλοι 450-650. Μπορεί, κάνω μια υπόθεση εργασίας, ένας από αυτούς να στείλει μια ερώτηση. Μπορεί να στείλει μια παρατήρηση, μια άποψη, η οποία θα αναγνωστεί από κάποιον εξημών με το ύφος ή το ηχόχρωμα του παρισταμένου και όχι αυτού που είναι εκεί, άρα μπορεί να αλλάξει το νόημα κατά κάποιο τρόπο αυτού που θέλει να πει. Μπορεί να θελήσει να γνωρίσει κάποιον από εμάς και να του στείλει μια επιστολή να τον συγχαρεί. Μπορεί να του ζητήσει ένα ραντεβού. Μπορεί και να τη στήσει έξω από το σπίτι του το βράδυ, να τον συγχαρεί, να τον δείρει. Προβλήματα ή υποθέσεις οι οποίες πριν από 10, 15, 20 χρόνια αποκλείεται να περνάγαν από το μυαλό μας. Το λέω γιατί αυτά που συζητάμε σήμερα εδώ και που θα συνεχίσουμε να τα συζητάμε και μέσα από το διαδίκτυο, έως ότου καταλήξουμε κάπου, και εδώ χαίρομαι που η κυρία Τσαλίκογλου κατάλαβε ή είπε δημόσια, το έχει καταλάβει και από άλλες περιπτώσεις ενδεχομένως και φαντάζομαι και περισσότερο εξημών, τη δυσκολία του να μπει πια στην άλλη πλευρά, στην πλευρά της πολιτείας ως εκπρόσωπός της ή του νομοθέτη ή του εισηγούμενου νομοθέτημα και να μπορέσεις να βρεις τη χρυσή τομή αν υπάρχει. Θα γίνει λοιπόν μία κουβέντα ακόμα, να καταλήξουμε, αν μπορέσουμε να καταλήξουμε, λέω, κάπου. Ο σκητσογράφος που έφτιαξε αυτό το σκίτσο εδώ, δεν ξέρω ποιος είναι, Μαργαρίτα, ποιον επέλεξες, ενδεχομένως άθελά του έβαλε σε αυτή την καρικατούρα τηλεόρασης μέσα τα δύο ανθρωπάκια, τα δύο παιδάκια που εμένα τουλάχιστον μου θυμίζουν τα γλυκά των Χριστουγέννων. Είναι πολύ γλυκιά η τηλεόραση. Είναι πολύ γλυκά τα μέσα ενημέρωσης ή ψυχαγωγίας, τα καινούρια της μοντέρνας εποχής. Και ως εκ τούτου ίσως και πολύ επικίνδυνα. Και αναφέρομαι και στη διάσταση που δόθηκε σε άλλο τραπέζι νωρίτερα για την ζάχαρη και τις επιβλαβείς ουσίες οι οποίες μπορεί να περιέχονται σε προϊόντα που διαφημίζονται στην τηλεόραση. Είναι πολύ δύσκολο από την άλλη να ορίσουμε ένα πλαίσιο. Ακούγοντας τον καθέναν εξημών, συμφωνούσα σε κάποια, μπορεί να διαφωνούσα σε κάποια άλλα. Έφνησα, ας πούμε, στο τελευταίο που υπόθηκε μεταξύ του κύριου Λασκαρίδη και, συγχωρήστε με, δεν συγκράτησα το επώνυμό σας, του κύριου Δελασούδα. Ο γονιός, ποια ευθύνη έχει ο γονιός? Πόσο ευθύνομαι εγώ που παίρνω το παιδί μου και πηγαίνω στην παρέλαση και υπουργός ΣΟΝ θα φωτογραφηθεί και την επόμενη μέρα θα είναι στην φωτογραφία στην εφημερίδα? Πόσο καλό ή πόσο κακό του κάνω εκείνη την ώρα? Μιλήσαμε πολύ για δικαιώματα των παιδιών και ότι απειλούνται τα δικαιώματα. Μίλησαν κάποιοι και για την διαδικασία της κοινωνικοποίησης, εκκοινωνικοποίησης, δηλαδή το πόσο απειλείται η ψυχοσύνθεση του παιδιού. Πόσο διαμορφώνεται η ψυχοσύνθεση αυτή. Θυμάμαι στη δεκαετία του 70 ότι υπήρχε εκείνο το παιχνίδι γράμματα και αριθμοί με τον αείμνηστο στο Ίκαρο. Πήγαιναν τα παιδιά από τα σχολεία, κέρδιζε μία ομάδα, έχανε η άλλη ομάδα. Εμφανιζόντουσαν και τα δύο στην τηλεόραση. Τότε η τηλεόραση ήταν ένα προϊόν, ένα μέσο πολύ πολύ φρέσκο για την Ελλάδα. Την άλλη μέρα, φαντάζομαι, στο σχολείο είχαν πολύ ενδιαφέρον. Εγώ, ως μαθητής στις αρχές της δεκαετίας του 70, είχα πάει σε κάποια εκδήλωση όπου ήταν εκεί ο Ίκαρος και έκανε τα γράμματα και αριθμοί. Θυμάμαι, το συζητούσα με τους συμμαθητές μου και φίλους που πήγαμε για πολλές εβδομάδες μετά. Πόσο καλό κάνει στο παιδί που κερδίζει, πόσο κακό κάνει στο παιδί που χάνει. Εγώ δεν μπορώ να απαντήσω, δεν είμαι ειδικός επιστήμονα να απαντήσω σε αυτό. Πάντως, σίγουρα υπάρχουν ζητήματα που οι ειδικοί επιστήμονες έχουν ασχοληθεί και για το ένα και για το άλλο. Αν δηλαδή αυτή η προβολή, η θετική όπως φαίνεται στα απλοϊκά μας μάτια εκείνης της εποχής, στη συνέχεια με την έρευνα, την ερευνητική ματιά της επιστήμης, της ψυχολογίας, της κοινωνιολογίας, οδηγεί σε συμπεράσματα λανθασμένα από αυτά που αντιληφθήκαμε στην πρώτη ματιά. Ότι μπορεί τελικά να μην είναι και τόσο θετική αυτή η προβολή του παιδιού. Και παίρνω το πιο απλό παράδειγμα. Δεν μιλάω για όλα τα υπόλοιπα που ακούστηκαν εδώ που είναι πολύ πιο σύνθετα, για τη συμμετοχή δηλαδή των παιδιών σε serials, για τη συμμετοχή. Είχαμε μία συμμαθήτρια στο Δημοτικό της Κεσαριανής, η οποία έπαιζε στον άγνωστο πόλεμο. Είμαστε στην ίδια τάξη. Τη βλέπαμε κάπως.
Δεν ξέρω πόσο καλό έκανε αυτού του παιδιού στη μετέπειτα πορεία στη ζωή του, πόσο κακό το γεγονός ότι σε ηλικία 10 ετών μετήχε σε ένα σύριαλ που έβλεπε τότε σχεδόν όλη η Ελλάδα. Δεν μου δόθηκε, αλήθεια, είναι ευκαιρία ποτέ να το συζητήσω μαζί της. Άκουσα την κυρία Ντάβο αλλά και την κυρία Τσαλίκογλου να χρησιμοποιούν ένα ωραίο παράδειγμα σχετικά με την ηλικία των 5-6 ετών, όπου τα παιδιά μπερδεύουν την πραγματικότητα με το μύθο. Και ναι, μεν σήμερα μπερδεύουν το καρτούν και νομίζουν ότι μπορούν να το δουν στο δωμάτιό τους. Η κόρη μου έφνησε σε ηλικία 4 ετών, προσπαθούσε να βρει κάτω από την τηλεόραση τα πόδια της μαμάς, γιατί έβλεπε από τη μέση και πάνω να λέει ειδήσεις και δεν ήξερε πού είναι οι υπόλοιποι. Μπερδεύουν λοιπόν την πραγματικότητα με την τεχνολογία, με αυτό που παρουσιάζει η τηλεόραση. Αλλά μήπως, αναρωτιέμαι, κυρία Τσαλίκογλου, και δεν περίμενα απάντηση, ίσως κάποια άλλη στιγμή μας δοθεί ευκαιρία να το συζητήσουμε πιο αναλυτικά. Και εμείς, όταν μας έλεγαν για το Θησέα και τον Ηρακλή, δεν ταυτιζόμαστε με αυτούς τους ήρωες? Μήπως αργότερα κάποιες άλλες γενιές δεν ταυτιζόντουσαν με τον Spider-Man ή τον Superman? Μήπως διαχρονικά όλοι δεν ταυτιζόμαστε με τον Άι Βασίλη? Υπάρχει? Φέρνει τα δώρα στα παιδιά? Θέλω να πω δηλαδή ότι πάντοτε, κατά τη δική μου ταπεινή γνώμη, υπήρχε αυτή η σύγχυση σε αυτές τις ηλικίες. Δεν έχω σπουδάσει αυτή την επιστήμη, δεν μπορώ να έχω επιστημονική άποψη, μια ανθρώπινη προσέγγιση γονιού κάνω, στην οποία αυτή η σύγχυση ο γονιός έπαιζε πάντα ένα ρόλο. Ανάλογα με το τι ηλικία είναι, ο γιος μου πάει στα 12, η κόρη μου είναι στα 8, η κόρη μου ακόμα ψιλοπιστεύει ότι υπάρχει Άι Βασίλης, ο γιος μου δεν το πιστεύει πια. Ανάλογα λοιπόν με την ηλικία που είναι, επιλέγω κι εγώ ως γονιός, όχι να το αποκαλύψω την αλήθεια, αλλά να τον φέρω πιο κοντά σε αυτό που είχε αρχίσει να εικάζει από νεότερος και να του πω ότι ναι, ξέρεις, αλλά όμως ο Άγιος Βασίλης, σύμφωνα με τη θρησκεία μας, εφόσον πιστεύουμε, υπάρχει και είναι έτσι και έτσι και έτσι.